Hello guys, Diamond Skeletor here. Welcome back to another Minecraft Pocket Edition video. So today θα σας δείξω ένα scene με τη Red Panda, το οποίο είναι το πρώτο scene που βλέπετε εδώ και είναι δύο τα... Δεν είναι ακριβώς στο spawn, απλά από την... Ναι. Εκεί που θα κάνετε spawn θα πάτε αριστερά και όταν βρείτε pumpkins να κατευθυνθείτε εκεί που είναι τα pumpkins, στην κατεύθυνση των pumpkins. Δηλαδή εκεί που είναι το desert θα κινηθείτε λιγάκι, κάπως έτσι και έτσι και έτσι. Αποτυχία! Και θα βρείτε αυτό. Τώρα θέλουμε να κάνουμε exploring. Ένα λεπτό, πώς θα κάνεις... Πώς θα σπάς μπλοκ? Α, ναι, έχεις και το MCP Master. Αυτό είναι μόνο για να πάρεις πικαξίτο, μαμαμίτο. Ωραία, σπάε. Και πάρε torch. Η καλύτερη ιδέα που είχα στον κόσμο. Wow, γιατί δεν το έκανες νωρίτερα? Μην. Σε βίντεο, μηνά, please, σε βίντεο. Diamond Skeleton, please, όχι. What up? Παρά. Σπάστε αυτό. Καλή ιδέα. Σήμερα θέλω να σας δείξω ότι έχει το chest. Αυτό το βίντεο σκέφτηκα, λες και είναι τώρα Χριστούγεννα που σχεδόν τελειώνουμε. Θα σας δώσω ένα ωραίο δώρο. Ένα σίδια, δύο temple. Τέλος πάντων, αν θέλετε να αρχίσετε ένα καινούριο survival. Να αρχίσετε ένα καλό ξεκίνημα. Για να δούμε το πρώτο chest τι έχει. Ένα diamond, καλή αρχή. 6 gold και 4 rotten flesh. Αυτό είναι καλό. Αλλά το rotten flesh θα είναι καλό για φαγητό, ξέρεις. Ναι. Τουλάχιστον, αλλά θα σου δίνει hunger. Ναι, δύο gold άλλα και... Καλά, αυτό για να το ξέρετε, το temple είναι γεμάτο bone και rotten flesh. Παιδιά, συγγνώμη που είναι έτσι η φωνή μου, απλά είμαι λίγο κρυωμένος. Έχει το περισσότερο. Γι' αυτό το λόγο είμαι εδώ για να πάρω το κανάλι του. Όχι, με μια χαρά. Εδώ, δηλαδή αυτό είναι καλό ξεκίνημα, δηλαδή για ένα golden apple με την πρώτη. Αν είχες apple? TNT. Ρε, γιατί σπάς το TNT? Για να πεθάνεις θέλουμε, να σε δούμε να πεθαίνεις. Βασικά, παρόλο που είσαι ακόμα πεθαμένος, δηλαδή είσαι skeleton, το εννοώ. Και κοιτάξτε το, δηλαδή στο βίντεο... Δηλαδή δεν έχω κόκαλα και στα αλήθεια, δηλαδή κοιτάξτε εδώ. Η κοιλιά του δεν έχει κοιλιά. Τότε πώς τρως pumpkin pie? Τρώω και μου πέφτει κάτω. Και σου πέφτει κάτω. Τότε πώς αρχίζεις και πεινάς στο Minecraft? I don't know. Χάσαμε. Και δεύτερον, κάτι που δεν σκεφτήκαμε. Αρχίζουμε και μιλάμε για διάφορα αντί για το βίντεο. Ναι. Εντάξει, όλοι έτσι κάνουν. Τέλος πάντων. Εντάξει, λάθη γίνονται, φίλε. Γίνονται λάθη τελευταία. Κατάλαβες. Γι' αυτό το λόγο. Θα σου πω μόνο ένα πράγμα. Shut up! You too, dude. Πού είναι λοιπόν? What? Ανάτι. Λέω ότι ο Herobrine. Παρόλο που δεν υπάρχει, υπήρχε. Αλλά δεν υπάρχει. Λέμε υπήρχε. Οποιοςδήποτε νομίζει ότι υπάρχει, τα έχει χάσει. Εντελώς. Δηλαδή, πιο πολύ από εκείνον δεν τα έχει χάσει. Δεν ξέρω. Να σου πω ποιος τα έχει χάσει περισσότερο. Εσύ. Ο Justin Bieber. Καλή αρχή στο βίντεο. Και πού κολλάει ο Justin Bieber? Είναι η ερώτηση μου. Επειδή τα έχει χάσει. Σοβαρά. Αστείο. Τεσπά, εδώ. Και εδώ το πρώτο chest. Ναι, 3 diamond. 4 diamond, δηλαδή diamond boots με την πρώτη. Δηλαδή έως. Μπορείς και diamond sword αν θες και diamond hole. Και 2 apples. Και 2 golden apples, αν έχετε 2 apples τέλος πάντων. Ναι, που είναι πανεύκολο. Ναι, 2 golden apples. Τι λες πανεύκολο, τι λες, είναι δύσκολο να πάρεις ένα apple. Ένα apple? Λατρεύω το apple, είναι το καλύτερο. Χωρίς apple δηλαδή, δεν θα υπήρχε. Πες μου κάτι, δηλαδή έλεος. Πανοπλία, να σου πω γιατί. Πανοπλία με την πρώτη θα πάρεις από iron. Δηλαδή, κοίτα, 18 iron. Δηλαδή, Iron, το όνειρό μου. Ένα μόνο iron σου λείπεις. Και θα φτιάξεις τι? Και να φτιάξεις ολόκληρη πανοπλία εκτός από
πώς το λένε, εκτός από helmet. Δεν είναι ωραίο να φοράς helmet, αν δεν είσαι με helmet, φαίνεσαι λες και είσαι πολεμιστής. Αν φοράς chest plate και φοράς leggings και boots, θα φανείς σαν να είσαι μπρατσαράς και τα λοιπά. Θα φανεί... Όχι σαν είμαι. Τι λες? Αν σε δούνε σε αληθινή ζωή θα κάνουν με το όλοι τους, πίστεψέ με. Ναι, η παράτα μας. Τι λες? Κοκαλιάρα είναι πάντα. Τι λες? Ναι. Θα σου πω κάτι. Παραδείγματος. Είμαι καλύτερη από σένα και ομορφότερη από σένα. Λέξεις λέω. Όλα. Τι, πού πας, όχι εκεί. Όχι εκεί, αλήθεια. Είναι η έξοδος. Και είναι νύχτα. Έχεις κλείσει τα τέρατα. Say sorry. Oh my god, ο ξάδερφός μου βάζει όλο... Έχω εφιάλτες από αυτόν τον την μπλα παντατίτος, δαναρία. Ναι, και μετά κοροϊδεύεις τον Diamond Skeleton ρε και μιλάς. Ναι, καλά. Εσύ δηλαδή που με κοροϊδεύεις κάθε 5 δευτερόλεπτα παρόλο που είσαι μικρός. Πήρε σεκ. Σήμερα, τώρα, θέλω να σας πω καλά Χριστούγεννα που τελειώνουν. Κάνεις place Αλλά bye!